Ο Γρηγόριος ο Πέμπτος τα μαθαίνει και τον πιάνει πανικός. Παίρνει 2-3 δεσπότες και τρέχει κατευθείαν στο Σεϊχου Ισλάμι. Γονατιστός τον παρακαλεί. Ήταν άνθρωπος σωστός αυτός όμως. Βρέθηκε όμως στο ύψος των περιστάσεων ο Σεϊχου Ισλάμις, και εδώ η ιστορία και η ιστορική έπρεπε κάτι τον αδικούν. Ο Καργάκος έλεγε αυτό να τον κάνουν Μάγιο, λέει. Αν δεν ήταν μουσουλμάνους, γιατί πλήρωσε με τη ζωή του, έτσι. Να το πούμε κι αυτό. Πλήρωσε με τη ζωή του. Τον έπνιξε μετά ο Μαχμούτ. Λοιπόν, και του λέει, τον δέχτηκε, γράφει ο ιστορικός, με τευμενίας. Και του λέει, εγώ θα σταθώ στο ύψος μου, δεν φοβάμαι κανένα, ακόμα και να με πληρώσω με τη ζωή μου. Αλλά πείστε με εσείς, πείστε με εσύ ως Πατριάρχης, ότι δεν μετέχεις, ότι δεν έχεις καμιά σχέση και ότι... Για να απαντήσω στον Σουλτάνο. Ο μεγάλος πληθυσμός δεν μετέχει σε αυτά τα πράγματα. Και τότε ο Πατριάρχης έκανε και όσο δεν είχε κάνει μέχρι τώρα. Γιατί σας είχα πει ότι είχε υπογράψει το πρώτο, τον αφορισμό, αλλά κάποια άλλα δεν τα είχε υπογράψει από τα διατάγματα του Σουλτάνου. Πήγε μπροστά στην Αγία Τράπεζα, μαζί με τους συνοδικούς. Υπήρχαν 2 τουρκοκριτικοί αστυνομικοί που καταλάβαιναν ελληνικά για να μην υπάρχει παρερμηνία, το ζήτησε ο ίδιος. Και υπέγραψε με ιερή φρίκη όλα τα άλλα. Τον αφορισμό. Τον αφορισμό που είπαμε. Και όχι μόνο αυτό, με μια εντολή που υπέγραψε, έλυνε από τον όρκο τους φιλικούς, ώστε να μπορεί κάποιος να πει τι συνέβαινε. Και εδώ τώρα θα μου επιτρέψετε να μείνω λίγο ακόμα, γιατί οι ιστορικοί λένε αφόρησε την Επανάσταση, αφόρησε τον Υψηλάντη. Όμως δεν λένε τι συνέβαινε το παρασκήνιο. Δηλαδή ο αφορισμός αυτός ήταν και μια διπλωματική κίνηση. Για να ρίξεις τάχτη στα μάτια. Γιατί δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς. Από τη στιγμή που ήταν έτοιμο, μια υπογραφή ήθελε για να καταστραφεί, να εξοντωθεί το γένος των Ελλήνων, δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς ο Πατριάρχης. Οι ιστορικοί, είτε από άγνοια, είτε θεληματικά, επειδή θέλουν να ρίξουν λάσπη, το κάνουν αυτό. Αλλά δεν λένε όλη την αλήθεια. Και ακούμε δηλαδή, θα το έχετε ακούσει κι εσείς, ότι αφόρησε την Επανάσταση. Ωραία. Να φτάσουμε τώρα... Και τελώνω, έτσι σώθηκε. Έγινε ο αφορισμός για αυτό το λόγο. Τώρα έρχονται κάποιοι αυτοί οι νεότεροι ιστορικοί, γιατί την εποχή του δεν είχαμε καμία αντίδραση. Ούτε από διαφωτισμένους, ούτε από σκοτισμένους, ούτε κτλ. Ίσα-ίσα. Για πέστε μας, το ξέρετε αυτό, και ο Κολοκοτρώνης και ο ίδιος ο Υψηλάντης. Εγώ έχω και μια μαρτυρία εδώ από έναν Παλαμίδης, ο οποίος λέει το εξής, ένα λεπτό να πάρετε και μια ανάσα. Γράφει τη διοίκηση αυτή του Παλαμίδη. Ρήγας Παλαμίδης, επιβεβαιώνει και ο Σούτσος, αρθογράφος της εφημερίδας ΕΟΝ, ο οποίος δηλώνει ότι ήταν παρόν ο Παλαμίδης στο διάλογο των 2 ανδρών και είδε τον Γρηγόριο με δάκρυα στα μάτια να παρακαλεί τον Παλαμίδη, ο Σούτσος μάλλον ήταν παρόν, να μεταφέρει τα έγγραφα λέγοντας: «Εξεδώκαμε ένα αφορισμό κατά του ενόπλου γένους, φοβούμενοι τη σφαγή του. Πορεύεστε προς την Πελοπόννησον και αναγγείλατε εις των παλαιών πατρών και τους άλλους ιεράρχας ότι η ευλογία μου επί τα έργα των χειρών του ελληνικού λαού. Πολεμείτε των Αγαρινών». Ένα λέω, μία μόνο μαρτυρία. Εσείς μπορείτε να μας πείτε κι άλλα. Δεν θα μείνουμε σε αυτό πολύ το θέμα, έτσι. Έχει σημασία γιατί χάρη σε αυτή την ενέργεια σώθηκαν οι Έλληνες. Σαφώς. Και θα έπρεπε οι ιστορικοί να είναι πιο προσεκτικοί και να τα λένε όλα όπως έγιναν, να λένε την αλήθεια, γιατί η ιστορία σημαίνει αλήθεια, γνώση και αλήθεια. Μας μπολιάζουν με ψεύτικα πράγματα και βγαίνουμε στη συνέχεια και εμείς μη μαθείς και τα λέμε. Και τα μεταδίδει μια γενιά στην άλλη. Βεβαίως, και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και προσβολή τώρα. Και είναι προσβολή στα ιερά και τα όσια της φυλής. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Γιατί δεν μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος το τέλος του ποιο ήταν. Άμα ήταν συνεργάτης των Τούρκων ή αφόριζε, θα είχε τέτοιο τέλος. Ακριβώς. Το λέγαμε τον Παπαγιώργη, τον Μεταλλινό προσφάτως, κύριε Παπαγιώργη, δεν κρεμάστηκε ως προδότης των Ελλήνων. Κρεμάστηκε ως προδότης των Τούρκων. Προδότης των Τούρκων. Έτσι, αυτό έγραφε. Να το πούμε. Βεβαίως. Η τρομοκρατία τώρα γενικεύεται. Αρχίζουν, μέχρι τώρα ήταν μεμονωμένα περιστατικά, τώρα γίνεται με εντολή επίσημη. Και αρχίζουν σφαγές και προγραφές, πάνε πόρτες όπου βρίσκουν την εκκλησία της Ζωοδόχου Πηγής στη Λεηλατούνη, στην κυριολεξία. Σέρνουν στους δρόμους άμφια και ιερά και χρυσά και αντικείμενα και κοιμήλια. Και οι Έλληνες είναι τρομοκρατημένοι και φτάνουν τώρα στο φανάρι. Δηλαδή σιγά σιγά κατακρεοργούν και τους επίσημους φαναριώτες. Τον Κωνσταντίνο Μορούζη, που ήταν επίσημος διερμηνέας, τον αποκεφάλισαν μπροστά στο Σουλτάνο. Με μια πράξη
που ήταν, τον συκοφάντησαν. Λοιπόν, να προχωρήσουμε λίγο να δούμε το τέλος του Γρηγόριου. Να φτάσουμε στο τέλος, γιατί και ο χρόνος... Ο Γρηγόριος έβλεπε ότι τελειώνει και ο δικός του χρόνος. Αυτό γίνεται το Βαΐον. Φτάνουμε στο Μεγάλο Σάββατο, το βράδυ. Θα φτάσουμε εκεί. Στο Μεγάλο Σάββατο ο Γρηγόριος ήταν εξαντλημένος μετά από διήμερη νηστεία. Όχι με το Βαΐον που είπε για τα ψάρια, αν θυμάστε. Ναι. Αυτό το είπα. Α, πείτε το. Όχι, να μην το πω. Εντάξει. Το πείτε εσείς. Λοιπόν, το Μεγάλο Σάββατο, παραμονές της Ανάστασης, ο Γρηγόριος είναι εξαντλημένος, βλέπει το τέλος του που έρχεται και από διήμερη νηστεία δεν είναι και αδύναμος. Αρνείται να φύγει, το νηστεία αυτό θα μπορούσε να... Επανειλημμένα, οι ίδιοι οι Έλληνες, επανειλημμένα ξένες πρεσβείες, ο Κόμις Τρογκάνοφ, είναι ένα άλλο θέμα αυτό, κύριε Νατσκέ. Ας μην το ανοίξουμε. Όχι, δεν το ανοίγουμε. Τι έχει προσφέρει εκείνος ο άνθρωπος. Φοβερά ανοίξουμε. Πράγματα που δεν τα ξέρουμε. Λοιπόν, ναι. Αλλά του είχε καράβι έτοιμο όποτε ήθελε να φύγει. Αυτό ήθελα να πω. Και δεν έφευγε πάντα. Έλεγε, είπε τα εξής, όποιον και στο Μουρούζι και στο Στρογκάνοφ και σε άλλους, ότι αν φύγω, εγώ λέει καταρχήν δεν πάω στο Άγιον Όρος για ξανά. Αν φύγω στην Οδυσσό ή στα Επτάνησα, θα με δακτυλοδείχνουν και θα λένε ο Πατριάρχης που ήταν η αιτία, ο προδότης να ασφαχθεί το γένος. Ναι. Θα μείνω εδώ, θα προσφέρω περισσότερα, γιατί θα στηρίξω τους Έλληνες και θα γλιτώσω αρκετούς όσους μπορώ, και απ' την άλλη οι Έλληνες άντρες γενναίοι και ικανοί στον πόλεμο θα πολεμήσουν περισσότερα. Και θα εκδικηθούν το θάνατό μου. Και το άλλο το σημαντικό που είναι αλήθεια, γιατί έγινε αυτό, οι ξένες αυλές, είπε, θα εκτιμήσουν το θάνατό μου και θα πιέσουν την Τουρκία. Πράγμα που έγινε. Έτσι. Ο Καποδίστριας το εκμεταλλεύτηκε στο έπακρο. Σωστό. Άλλη μια αδικημένη μορφή, υπόψη, ναι. Λοιπόν, επανερχόμαστε. Μεγάλο Σάββατο, ο Πατριάρχης ετοιμάζει να γιορτάσει την Ανάσταση. Είναι με μερικούς συνοδικούς, του φέρνουν λίγο χουσάφι να δειπνήσει, μετά από διήμερη νηστεία, χουσάφι δηλαδή κομπόστα από δαμάσκηνο, βάζουν λίγο στο στόμα και τότε πικρά λέει, άραγε ποιος θάνατος είναι καλύτερος, με αγχώνη ή με σπαθί, ή στη θάλασσα. Και γέλασε μόνος του, κανείς δεν απάντησε και λέει, πού να ξέρω, δεν έχω δοκιμάσει. Τραγική ηρωνία. Ναι. Λοιπόν, ήδη έχουν αρθεί, ο αφορισμός και αυτό είναι γεγονός. Στο μεταξύ φτάνουμε τώρα στην Ανάσταση. Βγαίνει ο κράχτης, φωνάζει και οι Έλληνες, οι χριστιανοί τρέχουν. Παρόλη την τρομοκρατία, έξω από το Πατριαρχείο, 3.000 Τούρκοι έκαναν παρέλαση και ούρλεζαν. Ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος στην αρχή είπε δεν θα κατέβω στην Ανάσταση. Αμέσως μετάνιωσε, φόρεσε τα καλύτερα άμφια και κατέβηκε και ανέλαβε επικεφαλής στη χοροδία των ιερέων. Εκείνη τη βραδιά, γράφει ο ιστορικός, η φωνή του δεν ήταν ποτέ γλυκύτερη από τότε. Η ψαλμή που έψαλε ήταν ψαλμή ψυχής. Και ανέφερε, μνημόνευσε όλα τα ονόματα όσων είχαν σφαχτεί, όσο θυμόταν από την αρχή της τρομοκρατίας. Να πούμε στο... Βεβαίως. Τελειώνοντας, ανεβαίνει πάνω, του φέρνουν ένα φλιτζάνι ζουμί. Αλλά τι, έρχεται ο καινούριος δραγουμάνος, ο καλήμαχος, ο Καλλιάρχης μάλλον. Και τον φωνάζουν πάνω στο συνοδικό. Ανεβαίνει πάνω και βλέπει ότι σιγά σιγά πλημμυρίζει από Τούρκους. Έρχονται 50 Τούρκοι. Και μαζί τους ο Κεσεδάρης, ο Αρχιδήμιος. Καταλαβαίνει. Ο Δραγουμάνος το διαβάζει την καινούργια εντολή ότι πάβει να είναι πατριάρχης και αμέσως βγαίνει έξω, τον περιλαμβάνει ο Αρχιδήμιος και τον πάει στις φυλακές του Μποσταντζή Μπέι. Από εκεί, αργότερα, αφού βγήκε καινούριος πατριάρχης, ο Ευγένιος Πισιδίας, αμέσως τον περιλαβαίνουν και τον πάνε πάλι στα Πατριαρχεία. Νόμιζε ότι θα τον εκτελέσουν με σπαθί εκεί που γινόντουσαν οι εκτελέσεις. Έσχε το κεφάλι του κτλ. Ναι. Τον περιγελούσαν, είχαν μαζευτεί πάρα πολύ, τον ηρωνεύονταν, τον χτυπούσαν και τον πάνε έξω από το Πατριαρχείο. Εκεί τον κρεμάνε. Τον κρέμασαν και τον άφησαν κάποιες μέρες όπου περνούσε ο όχλος και ακόμα και νεκρό τον πέταζαν πέτρες, τον ηρωνεύονταν και μάλιστα λένε ότι πήγε και ο ίδιος ο Σουλτάνος. Έτσι λένε, ναι. Το έχω διαβάσει εγώ. Όπως έλκεται όπως ο δολοφόνος στον τόπο του εγκλήματος. Ναι. Και τελειώνουμε, όταν τον κατέβασαν, τον έσυρε ο όχλος. Οι Εβραίοι, όπως λένε οι ιστορικοί. Τον έσυραν λοιπόν και τον πήγανε στη θάλασσα. Εκεί τον παρέλαβε πάλι ο Αρχιδήμιος και του βάλε μια πέτρα, τον έριξε στη θάλασσα. Όμως δεν μπόρεσε, δεν κρατήθηκε, κόπηκε το σκηνή, του βάλε βαρύτερη πέτρα και τον άφησαν εκεί. Το πτώμα όμως βγήκε στην επιφάνεια πάλι.
τον είδε ένας Σλαβώνος πλοίαρχος και φώναξε έναν Έλληνα και εκείνοι κατάλαβαν ότι είναι κληρικός από τα γένεια, τον μάζεψαν και έτυχε να είναι ο πρωτοσύγγελος του Πατριαρχείου Σοφρόνιος στο πλοίο. Ο Μαρίνος Σκλάβος, ο Κεφαλίνας. Ο Μαρίνος Σκλάβος, ναι, ο Κεφαλίνος. Ναι, ναι. Λοιπόν, τον αναγνώρισε και φώναξε, είναι ο Πατριάρχης μου. Τον περιποιήθηκαν, τον σαβάνωσαν, τον μετέφεραν στην Οδυσσό και εκεί έγινε ο Μέγας Θρήνος. Να προσεχθεί αυτός, παρακαλώ. Λένε ότι, όχι λένε έτσι είναι, το λείψανο του ιερομάρτυρος Γρηγορίου του Πέμπτου, θείων σημείων της αγιότητος αυτού, διαιτηρείτο άσυπτων και ευωδέστατων, ενώ είχαν παρέλθει από την στιγμή που τον είχαν απαγχωνίσει οι Τούρκοι, ήδη 15-20 μέρες. Έφτασε το λείψανο του Αγίου στην Οδυσσό 12 Μαΐου, δηλαδή έκανε 20 μέρες. Ναι. Και το λείψανο ήταν ευωδέστατον και άσυπτον. Δηλαδή είχαμε ήδη από τη στιγμή εκείνη τα δείγματα της αγιότητος. Γιατί η Εκκλησία αγιοκατατάσσει όχι τύπου παπισμού, βλέπει τις αποδείξεις αγιότητας. Μία ήταν και αυτή η ευωδία από το σεπτό σκήνομα του Αγίου. Και σημειώστε ότι η ταφή έγινε Ιούνιο. 16 Ιουνίου έγινε η ταφή του. Κρατήθηκε κι άλλο. Αυτό να προσεχθεί.